Η Ταϊλάνδη και η Καμπότζη ανταλλάσσουν ξανά πυρά και τώρα η ένταση έχει αυξηθεί σημαντικά. Έχει ήδη φτάσει στην κατηγορία της ανοιχτής ένοπλης σύγκρουσης. Ναι, λοιπόν, μετά από μήνες έντασης μεταξύ των δύο χωρών, για τις λεπτομέρειες των αιτιών μπορείς να δεις αυτό το βίντεό μου εδώ. Από εκεί τελικά σήμερα ξέσπασαν μεγάλες ανταλλαγές πυρών στις περιοχές Σισακέτ και Σουρίν της Ταϊλάνδης και όλα αυτά ξεκίνησαν από νωρίς το πρωί. Λοιπόν, σύμφωνα με αναφορές του Ταϊλανδικού στρατού, υπάρχουν υποψίες ότι οι Καμποτζιανοί στρατιώτες διείσδησαν στη γραμμή οριοθέτησης των συνόρων. Από εκεί η Ταϊλάνδη έστειλε αμέσως στρατεύματα, η Καμπότζη αντέδρασε και έτσι ξεκίνησαν όλα. Και ο Τάκσιν Σιναουάτρα, πρώην πρωθυπουργός της Ταϊλάνδης, κατηγόρησε την Καμπότζη ως το μέρος που επιτέθηκε πρώτο. Σύμφωνα με το Reuters, πάνω από 300 στρατιώτες αναπτύχθηκαν σε διάφορα σημεία σύγκρουσης και χρησιμοποιήθηκαν ήδη ελαφρύ πυροβολικό μέχρι και ρουκέτες B-21. Ακόμα και τα μαχητικά αεροσκάφη F-16 της Ταϊλάνδης έχουν ήδη αρχίσει να αναπτύσσονται. Οι άμαχοι εκενώθηκαν μαζικά, αλλά δυστυχώς υπήρξαν ήδη θύματα. Σύμφωνα με την αναφορά της The Enquirer, μέχρι τη στιγμή που φτιάχνω αυτό το βίντεο, αναφέρεται ότι 9 Ταϊλανδοί πολίτες σκοτώθηκαν συμπεριλαμβανομένων παιδιών και υπάρχουν πάνω από 14 τραυματίες. Ναι, αυτά τα βίντεο με τις εκρήξεις και τις επιθέσεις έχουν ήδη διαδοθεί ευρέως στα social media, απλά πρέπει να τα ψάξουμε. Και σχετικά με αυτό, ο προσωρινά ανασταλμένος πρωθυπουργός της Ταϊλάνδης, Παθόμθε Σιναουάτρα, Ung Ing Σιναουάτρα, δήλωσε αμέσως: όλος ο κόσμος πρέπει να καταδικάσει τη στρατιωτική ενέργεια της Καμπότζης. Αλλά μετά, στα σχόλια, πολλοί τον κορόιδευαν, πολλοί έλεγαν: καταραμένε ανιψιέ του Χουν Σεν, ή δεν τολμάς, αυτός είναι ο θείος σου. Κανείς δεν τον υποστήριξε και αυτό συνέβη ως αποτέλεσμα της διαρροής της τηλεφωνικής του συνομιλίας με τον Χουν Σεν. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε να αποκαλεί τον Χουν Σεν θείο. Γενικά, ο τρόπος που μιλούσε τότε ήταν σαν να ταπεινώνεται η Ταϊλάνδη απέναντι στην Καμπότζη και αυτή η ηχογράφηση ήταν επίσης ένας από τους λόγους που έχει τεθεί σε αναστολή τώρα. Λοιπόν, το ενδιαφέρον είναι ότι, σύμφωνα με κάποιους, αυτή η σύγκρουση κλιμακώθηκε έτσι εξαιτίας των Καμποτζιανών στρατιωτών που έχουν εθιστεί στα social media. Ναι, λοιπόν, οι Καμποτζιανοί στρατιώτες, για να αποκτήσουν πολλά views, λατρεύουν να κάνουν live ενώ πυροβολούν με τα όπλα τους. Το κάνουν για να επιδείξουν το στρατιωτικό τους εξοπλισμό. Σίγουρα αυτό κάνει την ένταση να αυξάνεται ακόμη περισσότερο και στην πραγματικότητα, σχετικά με αυτό, πολλοί Ταϊλανδοί πολίτες νιώθουν ότι στην ουσία πρόκειται μόνο για μια σύγκρουση ανάμεσα σε δύο οικογένειες, την οικογένεια Σιναουάτρα και την οικογένεια Χουν. Αλλά όπως και να έχει, στο τέλος τα θύματα είναι πάντα οι άμαχοι πολίτες. Αχ, αλλά εσύ τι νομίζεις? Πρέπει να συζητήσουμε ξανά την κλιμάκωση αυτής της σύγκρουσης στο YouTube με περισσότερες λεπτομέρειες. Τι λες? Γράψε στα σχόλια.